Μία φωνή, μία ψυχή, μία Ελλάδα που ενώνεται. Η Ενωμένη Ρωμιοσύνη σας προσκαλεί στην Πανελλήνια Σύναξη που θα πραγματοποιηθεί από τις 10 έως τις 13 Οκτωβρίου στην Ιερισσό Χαλκιδικής. Τρεις ημέρες γεμάτες πνευματική αναζωογόνηση, αγρυπνία, πνευματικές ομιλίες, μουσική και κοινή πορεία. Έλατε να συναντηθούμε, να μοιραστούμε, να εμπνευστούμε. Η παρουσία σου είναι δύναμη, η συμμετοχή σου είναι μήνυμα. Να σηκωθούμε όρθιοι, να ξεκινήσουμε με το απολυτίκιο του Αγίου Νεκταρίου. Συλληπρία στον όνον και ειρήνης των εφορών, των εξκάτης χρόνης φανένα, αρετής φιλογνήσιον, νεκτάριον τιμήσομεν πίστην, ως εν Θεού θεράποντα Χριστού, Παναβλήθη καρδιάς εις παντοδαμάς, εις ευλαβώς τραυγαζούσιν, δόξα τόσε, δόξασαντι Χριστόν, δόξα τόσε, θαυμαστόσαντι, δόξα το ενεργούντι βία σου, πασινιάματα. Σεβαστέ καθηγούμενοι της Ιεράς Μονής Φιλοθέου, γέροντα Νικόδημε. Σεβαστοί καθηγουμένοι της Ιεράς Μονής Αγίας Τριάδος Αγίου Νεκταρίου Αιγίνης, γερόντισσα Τιμοθέη. Πατέρα Γερβάσιε, σεβαστοί πατέρες, αδελφοί και αδελφές, σας καλωσορίζουμε στη σημερινή μας ομιλία. Στην εποχή μας, όπου η ψυχή διψάει για αλήθεια και ελπίδα, η παρουσία ανθρώπων αφιερωμένων ολοκληρωτικά στο Θεό αποτελεί φάρο και παρηγοριά. Σήμερα έχουμε την ιδιαίτερη τιμή να υποδεχτούμε μια μορφή που ενσαρκώνει την ησυχία, την ταπείνωση και την αγάπη του Χριστού. Η γερόντισσα Τιμοθέη, καθηγουμένη του Ιερού Συχαστηρίου Αγίας Τριάδος Αγίου Νεκταρίου Αιγίνης, με την πνευματική της εμπειρία, την προσευχική της ζωή και την διακριτική σοφία, έρχεται να μας μεταφέρει λόγο ουράνιο. Λόγο που δεν γεννιέται από ανθρώπινη γνώση, αλλά από την καρδιά που έχει γευθεί τη χάρη του Θεού. Το θέμα της ομιλίας είναι ο Άγιος Νεκτάριος, ο ταπεινός επίσκοπος. Η ίδια πιστή στην αρετή της ταπείνωσης δεν επιθυμεί πολλά λόγια για την παρουσία της. Με σεβασμό και αγάπη σας προσκαλούμε για να μας οδηγήσετε με το πνευματικό σας λόγο στα έθνη του Αγίου που έλαμψε μέσα από τη σιωπή, την υπομονή και την αγάπη προς τον Θεό. Ας ανοίξουμε, αδελφοί, τις καρδιές μας, ας οδηγήσουμε τους λογισμούς μας και ας δεχτούμε με ευλάβεια τα λόγια της γερόντισσας ως σπόρο
που θα τα προχωρήσει μέσα μας. Πριν δώσουμε το λόγο στην Γερόντισσα, θα παρακολουθήσουμε ένα σύντομο αλλά βαθιά συγκινητικό βίντεο από την παραγωγή της Ενωμένης Ομοιοσύνης, το DVD του Αγίου Νεκταρίου, που έχει δημιουργηθεί με πολύ αγάπη, ευλάβεια και είναι αφιερωμένο στον Άγιο Νεκτάριο. Πώς εσείς εδώ στο σπίτι του Αγίου, εδώ στο μοναστήρι του, πώς βιώνετε τον Άγιο? Θα σας πω. Καταρχήν να αναφερθώ στις επιστολές του Αγίου που μας άφησε παρακαταθήκη. Βλέπουμε πόσο αγάπη είχε και στην αδερφότητα αλλά και στον κόσμο όλο και πόση μέριμνα και φροντίδα ένιωθε για τις αδερφές και δεν ήθελε να τους λείπει τίποτα. Οπότε όταν είχαν ανάγκη κάτι οι αδερφές, αμέσως ο Άγιος, είτε είχε χρήματα είτε δεν είχε, φρόντιζε να τους το παρέχει. Αυτή η λέξη λοιπόν που μου έρχεται στο μυαλό και που βιώνουμε πραγματικά είναι η λέξη αμεσότητα. Είναι τόσο άμεσος ο Άγιος μας. Το βλέπουμε κι εμείς από την προσωπική μας εμπειρία εδώ στο μοναστήρι, αλλά και από το πλήθος του κόσμου που έρχεται και μας εναποθέτει τα θαύματά του και βλέπουμε πως ό,τι τον παρακαλέσουν, αμέσως ο Άγιος, αμέσως θα τους το δώσει και θα τους το χαρίσει, αν είναι θέλημα Θεού φυσικά. Βλέπουμε την αγάπη του, τη στοργή του, τη νιώθουμε, τον μυρίζουμε, τον αισθανόμαστε. Προς δόξαν Θεού θα ήθελα να σας πω ότι έχουμε ακούσει αρκετές φορές τα βήματά του μέσα στο μοναστήρι, έχουμε νιώσει την παρουσία του
έχουμε ακούσει τους χτύπους στον τάφο του, άλλοι τον ακούνε να σέρνει τα ποδαράκια του, άλλοι χτυπάει το μπαστούνάκι του, άλλοι έχουν ακούσει τον χτύπο της καρδιάς του και άλλοι τον έχουν ακούσει να μιλάει κανονικά και να τους λέει τα μέλλοντα. Να μου επιτραπεί στην αγάπη σας να πω ένα περιστατικό πολύ συγκλονιστικό. Είχε έρθει κάποτε ένας προτεστάντης για διακοπές στο νησί. Έβλεπε τον κόσμο που ανέβαινε πάνω στο μοναστήρι και κοροϊδεύε. Και λέει, θα πάω να δω πού πάνε όλα αυτοί. Ανεβαίνει λοιπόν αυτός, βλέπει τον κόσμο στον τάφο του Αγίου, άκουγε που ο ένας έλεγε στον άλλον, τον άκουσα, έκανα, ένιωσα, αισθάνθηκα και κοροϊδεύε. Και πήγε και έβαλε και αυτό στα αυτή του. Και ακούει τον Άγιο από μέσα από τον τάφο να του μιλάει στα γερμανικά, ήταν Γερμανός αυτός, και να του λέει, θέλω να γίνεις Ορθόδοξος, να γίνεις ιερέας και η πρώτη Θεία Λειτουργία που θα κάνεις θα είναι στο σπίτι μου. Αυτός νόμιζε ότι ήταν κασέτα και το χλέβαζε. Έφυγε, γύρισε στην πατρίδα του. Πώς τα άφερε έτσι ο Θεός? Μετά από χρόνια γνώρισε την Ορθοδοξία, βαπτίστηκε, αγάπησε πολύ το Θεό, θέλησε να γίνει ιερέας και η πρώτη του Θεία Λειτουργία ήταν εδώ. Και όταν ήρθε, μόλις τέλεσε τη Θεία Λειτουργία, βγήκε στην ωραία πύλη και μας είπε το θαύμα που το έκανε ο Άγιος. Θέλω να σας πω πόσο ο Άγιος μεριμνεί και φροντίζει για όλο τον κόσμο. Είναι ένας σύγχρονος Άγιος, έχει δοξαστεί πολύ από τον Θεό, έχει μεγάλη παρησία στο Θεό και η αγιότητά του αυτή τον αγίασε ο Θεός από την ταπείνωση που είχε, τη μακροθυμία, την αγάπη και την συγχωρητικότητα. Να συγχωρούμε. Ο Θεός θέλει να συγχωρούμε και θέλει να αγαπάμε. Εάν τηρούμε αυτά, θα έχουμε κερδίσει την Βασιλεία των Ουρανών. Διευχών του Αγίου Νεκταρίου και διευχών του Αγίου Γέροντός μου. Χωρίς ευχή δεν γίνεται τίποτα. Ευχαριστώ την αγάπη σας που με καλέσατε σε αυτό το συνέδριο. Ξέρετε, μου είναι πολύ δύσκολο να μιλάω, αποφεύγω πάρα πολύ, γιατί δεν έχω αυτή την ευχέρεια του λόγου που έχουν οι περισσότεροι. Και τι να πω κι εγώ, η αλήθεια είναι αυτή, τι να πω, εγώ είμαι τόσο μικρή και τόσο... Τι να πω για ένα γίγαντα της Ορθοδοξίας μας, όπως τον Άγιο Νεκτάριο, αλλά για την αγάπη του Σωματείου, της Ενωμένης Νομιοσύνης, γιατί η αλήθεια είναι ότι όλοι αγωνίζεστε πρώτα για τον Κύριο, για το Θεό μας και έπειτα για την πατρίδα μας, και είναι ένα έργο που κάνετε το οποίο συμπαραστεκόμαστε και ευχόμαστε τα καλύτερα. Και ιδιαιτέρως, βέβαια να το πω, για την αγάπη του Κυρίου Χρήστου του Μπέσα, αλλιώς θα ήταν πιο δύσκολο, επειδή συνδεόμαστε, και
για την υπακοή του γέροντα, να αναπαύσουμε το γέροντα που ήθελε με πολύ χαρά να έρθω να μιλήσω για τον Άγιο. Να ευχαριστήσω το Σεβασμιότατο κύριο Θεόκλητο που μας φιλοξενεί στον τόπο του εδώ, και να ευχαριστήσω τον γέροντα Νικόδημο που θα σας το πω, θα το εξομολογηθώ, το ξέρει και ο ίδιος. Αν δεν ήταν ο γέροντας, ίσως δεν ερχόμουν. Δόξα τω Θεώ. Ευχαριστώ και όλους εσάς που είστε σήμερα εδώ, να ακούσετε από ποιον, από μένα, δύο λόγια για τον Άγιό μας, που όλοι γνωρίζουμε τον Άγιο, αλλά θα μεταφέρουμε και μερικά θαύματα που βιώνουμε εμείς στο μοναστήρι και προς δόξαν Θεού βέβαια, και σε προσωπικό επίπεδο αλλά και του κόσμου. Ξέρουμε όλοι λοιπόν ότι ο Άγιος γεννήθηκε, ένα σύντομο ιστορικό, γεννήθηκε το 1846 από πολύτεκνη οικογένεια, από ευσεβείς γονείς, τον Δήμο και τη Βασιλική Κεφαλά, ο πέμπτος από τα 6 παιδιά, ο οποίος από μωρό είχε την τάση αυτή να θέλει να γνωρίσει το Θεό και να προσκοληθεί στο Χριστό. 13 χρονών πήγε στην Κωνσταντινούπολη και εργάστηκε στο καπνεργοστάσιο που ήταν ένα συγγενής του εκεί, και αν θυμάστε από το βίο του Αγίου, είχε τόσο λαχτάρα για τον Χριστό που στα τσιγάρα ή στα πακέτα έγραφε λόγους από την Αγία Γραφή. Εκεί συναντούμε τον Άγιο να έχει κάποιες δυσκολίες, ως παιδάκι βέβαια, γιατί δεν του φερόντουσαν καλά οι συγγενείς. Προσπαθούσε να βρει τρόπους να απεμπλακεί από όλο αυτό, τις κακές συνθήκες εννοώ. Εν πάση περιπτώσει γύρισε πίσω στην οικογένειά του και αργότερα τον συναντάμε να κάνει ένα ταξίδι στους Αγίους Τόπους, και εκεί είναι αυτό το γνωστό που φαντάζομαι όλοι το ξέρετε, που έπιασε θαλασσοταραχή και ο Άγιος έβγαλε το σταυρό του που είχε ένα τμήμα από το τίμιο ξύλο και το πέταξε στη θάλασσα, το έριξε με ένα κορδονάκι στη θάλασσα για να ηρεμήσει τα νερά, και όντως η θάλασσα γαλήνευσε, αλλά έχασε το σταυρό του Άγιος και στεναχωρήθηκε πάρα πολύ. Και όταν άραξε το πλοίο στο λιμάνι, οι μηχανικοί ακούγανε ένα θόρυβο εκεί στις προπέλες και βουτήξανε και βρήκαν το σταυρό του Αγίου. Είναι ένα από τα πρώτα δείγματα της αγιοσύνης του. Εργάστηκε στο μετόχι του Παναγίου Τάφου έως 20 ετών. Μετά πήγε στη Χίο, στο Λυθί, στο χωριό Λυθί της Χίου, και δίδαξε ως δάσκαλος για 7 έτη. Αγάπησε τόσο πολύ τον Χριστό που αποφάσισε να γίνει μοναχός, και το 1876 χρήστηκε μοναχός με το όνομα Λάζαρος στη Νέα Μονή Χίου. Το 1877 χειροτονήθηκε διάκονος στο ναό του Αγίου Μινά και πήρε το όνομα Νεκτάριος. Χτες ήταν τα ονομαστήρια του Αγίου, τιμούσε τον Άγιο Νεκτάριο, τον Καστανοπολίτη. Με τη βοήθεια του Ιωάννη του Χορέμη και του Πατριάρχου Αλεξανδρίας Σοφρονίου, που τότε είχαν γνωριστεί, τελείωσε τις σπουδές του στη Θεολογική Σχολή Πανεπιστημίου Αθηνών. Το 1885 πήρε το πτυχίο του, πήγε στην Αλεξάνδρεια, χειροτονήθηκε πρεσβύτερος και εργάστηκε ως γραμματέας του Πατριαρχείου και ως Πατριαρχικός Επίτροπος στο Κάιρο. Στις 15 Ιανουαρίου του 1889 χειροτονήθηκε ως Μητροπολίτης Πενταπόλεως. Εδώ θα σταθούμε λίγο. Ο Άγιος ήταν πολύ ενάρετος, είχε πολύ αγάπη στο Χριστό, εκνεότητος, εκκυλίας μητρός.
Οπότε αυτό που έκανε τι ήτανε? Να λατρεύει τον Χριστό, να προσεύχεται συνεχώς, ναι, και να προσπαθεί να αναπαύει τους πάντες, τον Πατριάρχη, τους ιερείς, τους μοναχούς, τον κόσμο όλο. Φθονήθηκε ο Άγιος, γιατί ο Πατριάρχης ο Σοφρόνιος ήταν τότε σε ηλικία 90 ετών και τότε αρχίσανε όλοι να φοβούνται ότι επειδή ήταν τόσο ενάρετος ο Νεκτάριος θα έπαιρνε το θρόνο τον πατριαρχικό και αρχίσαν οι συκοφαντίες και δυστυχώς, βέβαια επέτρεψε ο Κύριος να συμβεί αυτό, παρεσύρθη ο Πατριάρχης και εκδιώθηκε ο Άγιος. Εκδιώθηκε με πολύ σκληρό τρόπο. Βλέπουμε ότι ούτε καν σε προσωπικό επίπεδο δεν του μίλησε ο Πατριάρχης. Απλά έστειλε μια επιστολή που έδειχνε, που του έλεγε ότι πρέπει να φύγει από το Πατριαρχείο της Αλεξανδρίας. Έχουμε επιστολές του Αγίου που αναφέρονται στο Πατριάρχη και του λέει με πόνο, γιατί, τι έκανα, πείτε μου, δεχτείτε με από κοντά να μου πείτε τι έκανα, πού έσφαλα, να ζητήσω συγγνώμη. Δεν πήρε απάντηση όμως. Και ο Άγιος, όπως ήταν ταπεινός, δεν το συνέχισε, το άφησε. Άφησε να το διαχειριστεί ο Θεός. Το ανθρώπινο το έκανε. Έκανε την κίνησή του. Από εκεί και πέρα τα υπόλοιπα τα άφησε στο Θεό. Ήρθε στην Ελλάδα άγνωστος, γιατί και ο Άγιος δεν είχε, ούτε διαβατήριο δεν είχε ελληνικό. Δεν μπορούσε να πάει πουθενά. Προσπάθησε προσπάθησαν να τον βάλουν σε μία θέση έστω και ιεροκήρυκα και τον τοποθετήσανε στη Χαλκίδα ως ένα αποδεσπότη, τώρα σκεφτείτε, ως απλό ιεροκήρυκα. Εκεί στη Χαλκίδα, όταν είχαν τρέξει φήμες και οι συκοφαντίες βέβαια για το ποιόν του Αγίου, δήθεν το κακό ποιόν του Αγίου, και στην πρώτη Κυριακή που βγήκε ο Άγιος να λειτουργήσει και βγήκε στο ιερόβημα να πει το Λόγο του Θεού, ο κόσμος τον γιούχαρε από κάτω. Και στεναχωρήθηκε πάρα πολύ ο Άγιος. Και πήγε στο κελί του και έκλαψε. Έκανε υπομονή όμως. Τη δεύτερη φορά, τη δεύτερη Κυριακή, ξανά ο κόσμος δεν τον καλοδέχτηκε. Ξαναέκλαψε πολύ ο Άγιος. Και είπε στον Κύριο στην προσευχή του, Κύριε, αυτό δεν μπορώ να το σηκώσω. Βρείτε λύση. Εάν δεν μου βρείτε λύση, εγώ να ξέρετε ότι θα αποχωρήσω και θα πάω στο Άγιο Όρος. Την Τρίτη Κυριακή, στο διάστημα της δεύτερης Κυριακής με την Τρίτη Κυριακή, μεσολάβησε ένα μήνυμα. Ήρθαν τα νέα ότι ο Άγιος είναι συκοφαντημένος και ότι εκδιώθηκε από το Πατριαρχείο με όχι καλό τρόπο και ότι ό,τι κατηγορίες του προσκομίσανε ήταν άδικες κτλ. Και ο κόσμος συγκινήθηκε πολύ από την ιστορία αυτή. Και την Τρίτη Κυριακή λοιπόν που λειτουργήσε στο ναό της Χαλκίδος, ο κόσμος τον πλησίασε, του ζήταγε συγγνώμη και έτσι ο Άγιος αναπαύτηκε και μπόρεσε και έμεινε εκεί για λίγο διάστημα και συνέχισε τη διακονία του. Το 1894 διορίζεται ως διευθυντής στη Ριζάριο Σχολή. Εκεί είχε βγάλει τη φήμη του δεσποτοκαλόγερου, έτσι τον λέγανε. Στη Ριζάριο Σχολή προσπαθούσε να είναι πάρα πολύ έτσι κοντά στους νέους και τους βοηθούσε πάρα πολύ με την προσευχή του και τις νοθεσίες του. Ξέρουμε όλοι λοιπόν και εκεί είχε πειρασμούς και μεγάλες δοκιμασίες. Αλλά ήθελα να σταθώ λίγο στη Ριζάριο Σχολή για να δούμε ότι το μοναχικό ήθος του Αγίου ήταν δεσπότης. Ήταν το ανώτερο αξίωμα της Εκκλησίας μας, αλλά ήταν και μοναχός. Ο ταπεινός επίσκοπος
μάλωσαν 2 μαθητές του μία φορά και πήγανε στο γραφείο και φωνάζανε. Ο ένας μάλλον με τον άλλον και δεν μπορούσε ο Άγιος να τους σταματήσει. Και τι έκανε? Λέει, αφού δεν συμμορφώνεστε εσείς, αφού ο ένας δεν κάνει πίσω, ούτε ο ένας ούτε ο άλλος, θα κάνω μία τριήμερη αποχή από το φαγητό για να τα βρείτε. Αυτό τους συνεκλώνησε τους μαθητές και έδειξε βέβαια το μεγαλείο της αγιοσύνης του Άγιος και της ταπεινώσεώς του, γιατί δέχτηκε ένας επίσκοπος να βάλει τον εαυτό του να κάνει τριήμερο, να τιμωρήσει τον εαυτό του για την αγάπη των μαθητών του. Τι άλλο περιστατικό συναντούμε? Ένα το λέω στις αδελφές και στον κόσμο το λέω, γιατί μέσα από αυτό το παράδειγμα που θα σας πω εγώ τώρα βλέπουμε τι δύναμη έχει η προσευχή. Αρρώστησε ένας μαθητής 40 πυρετών, πολύ δύσκολα. Οι γιατροί δεν δίνανε σωτηρία, ελπίδες. Ο Άγιος τι έκανε? Μάζεψε όλους τους μαθητές και τους είπε, θα κάνουμε αγρυπνία απόψε, θα πούμε την ευχούλα για να βοηθήσουμε το παιδί, τον αδερφό μας. 2 πράγματα έκανε ο Άγιος, αγρυπνία και προσευχή. 2 θυσίες. Θυσιάζουμε τον ύπνο μας για τον Χριστό. Ο ύπνος τι είναι? Ένα φυσικό φαινόμενο που χωρίς τον ύπνο δεν μπορεί ο άνθρωπος να ανακτήσει τις δυνάμεις του και να προχωρήσει, να βγάλει την ένταση της ημέρας. Οπότε τι κάνουμε? Θυσιάζουμε τον ύπνο μας για την αγάπη του Χριστού. Και το δεύτερο ποιο είναι? Προσευχόμαστε. Δεν καθόμαστε να κλαίμε τη μοίρα μας που θα λέγαμε. Το στρέφουμε, το δίνουμε όλο στο Χριστό. Και η ενότητα, βλέπετε, όχι ένας, όλοι μαζί, η αγρυπνία και η προσευχή ανέβηκαν ως θυμία μας στον ουρανό. Και το πρωί ο μαθητής αυτός ήταν περδίκι, που λέμε. Τα ξεπέρασε όλα. Η χάρις του Θεού ενήργησε μέσω της προσευχής και της θυσίας που κάνανε όλοι. Επίσης ένα άλλο περιστατικό που έχουμε είναι ο Άγιος εμφανίστηκε ξυπόλυτος στη σχολή μία μέρα και απορρίσανε τι συνέβη. Ένας εκεί κοντά στη σχολή ήταν ξυπόλυτος και έβγαλε ο Άγιος τα παπουτσάκια του και του τα έδωσε. Ελεήμων ο Άγιος, άλλη αρετή η ελεημοσύνη, δώρα του Θεού, τα οποία εμείς όλοι τα έχουμε, να ξέρετε, όλοι τα έχουμε, απλά εμείς πρέπει να τα καλλιεργούμε. Βλέπουμε τη σύνδεση του Αγίου με το Άγιο Όρος και ειδικότερα με τον Άγιο Δανιήλ τον Κατουνακιώτη. Το 1898 γνώρισε τον Άγιο Γέροντα. Ωστόσο, να σας πω ότι στα τελευταία έτη της ζωής του ο Άγιος ήθελε να ησυχάσει και είχαν βρεθεί 4 κοπέλες, 4 γυναίκες που ποθούσαν το μοναχικό βίο. Ο Άγιος στην αρχή ήθελε να πάει στη Σκόπελο, του άρεσε πολύ εκεί το νησί αυτό και ήθελε να πάει νομίζω στον Τίμιο Πρόδρομο να φτιάξει το μοναστήρι και να το επανδρώσει. Αλλά κατά θεία βούληση και βέβαια είχαν πάει και οι γυναίκες αυτές στην Αίγινα και είχα δει τον τόπο και τους άρεσε, είπε ο Άγιος, σας πάω στην Αίγινα να δω κι εγώ. Και όταν έφτασε στον τόπο της Αιγίνης, υπάρχει μία μαρτυρία που λέει ότι στο λιμάνι τον υποδέχτηκε η Αγία Αθανασία με 2 μοναχές, την Ιερία και την Ευδοκία. Η Αγία Αθανασία έζησε τον 9ο αιώνα. Είναι η Αγία Αθανασία γεννήτισσα. Ο Άγιος όμως με τα νοερά μάτια την είδε σαν παρουσία και η οποία Αγία τον καθοδήγησε στο παλαιό της μοναστήρι.
Ο τόπος που βρίσκεται η Μονή του Αγίου είναι χτισμένος πάνω στα ερείπια της παλαιάς Μονής της Ζωοδόχου Πηγής, που εκείρισε η Αγία Θανασία, η οποία έχει πολύ ωραίο βίο, συγκλονιστικό βίο, και με τη βοήθεια του Θεού τον ετοιμάζουμε, θα είναι σύντομα έτοιμος, με πλήρη ακολουθία. Και εκεί αναπαύθηκε. Και εκεί ξεκίνησε και έκτιζε το μοναστηράκι του. Και εκεί μπήκαν και οι πρώτες μοναχές, και η πρώτη ηγουμένη ήταν η Οσία Ξένη Αόματη, που όλοι γνωρίζουμε, που για μας είναι Οσία Ξένη, γιατί τα λειψανάκια της ευωδιάζουν. Ο Άγιος λοιπόν είχε συνδεθεί με το Άγιο Όρος και είχε πολύ και καλές σχέσεις με τον Άγιο Γέροντα Δανιήλ, τον Κατουνακιώτη. Είχε ζητήσει από τον Άγιο Γέροντα ένα καταστατικό για να βοηθήσει τις μοναχές να μπουν σε μια σειρά, γιατί ήταν πολύ φιλομόναχος ο Άγιος και τη λάτρευε την προσευχή. Φανταστείτε ότι προσφάτως μας είπαν ότι είχε τέτοια ευχή ο Άγιος, που αυτό τον εμπόδιζε να γράφει. Πολλές φορές σταματούσε, γιατί δεν μπορούσε από την ευχή που έλεγε να συνεχίσει το γράψιμο. Τους έβγαλε ένα καταστατικό Άγιος Γέροντας. Μόλις το είδαν οι μοναχές, κλονιστήκανε. Τι είναι αυτά, πώς θα τα κάνουμε? Αγρυπνίες, προσευχές, τριήμερα πράγματα. Πω. Είδε λοιπόν ο Γέροντας τη στεναχώρια στα πρόσωπά τους και τους είπε: μη στεναχωριέστε, αυτά δεν είναι για μας. Πόσο στοργικός, όχι αυστηρός. Αυστηρός εκεί που έπρεπε, αλλά πολύ στοργικός. Νοιαζόταν πάρα πολύ για τις αδερφές, όπως είδατε και στο βίντεο, αλλά ήταν και αυστηρός. Υπήρχε μία κοπέλα που είχε προσκόλληση στο πρόσωπο του Αγίου και ήταν πολύ αυστηρός μαζί της και της είπε: εάν ήρθες στο μοναστήρι γιατί με αγαπάς, φύγε. Εδώ δεν πρέπει να έχουμε τέτοιες προσκολήσεις. Η προσκόλλησή μας πρέπει να είναι στο Χριστό. Και αυτό, φανταστείτε, ο Άγιος δεν δέχτηκε καθόλου, ούτε καν να δώσει την ευκαιρία να πούμε ότι μπορεί αργότερα να άλλαζε. Ήταν σε αυτό πολύ καταπέλτης, αυστηρός. Σου λέει: όχι, τα μάτια μας στο Χριστό. Και το 1920, λίγο πριν κοιμηθεί, αρρώστησε ο Άγιος με καρκίνο του προστάτη, ο οποίος το γνώριζε, αλλά οι μοναχές κλαίγανε και του λέγανε: μη μας αφήσεις, Δέσποτα, μη μας αφήσεις. Προσευχηθείτε στην Παναγία. Την Παναγία τη λάτρευε. Την αποκαλούσε Κυρία Θεοτόκο και της μιλούσε πάντοτε στον πληθυντικό. Και γι' αυτό έγραψε και 5.000 ύμνους, γιατί ο σύνδεσμός του μαζί της ήταν μεγάλος. Και μάλιστα όταν είχε εργάτες, ο Άγιος πήγαινε στην Παναγία μέσα στην εικόνα που βρίσκεται στο δωμάτιό του, στο κελάκι του, και της έλεγε: Κυρία Θεοτόκο, σας παρακαλώ, δεν έχω χρήματα. Πρέπει να πληρώσω τους εργάτες, έχουν οικογένειες, τι θα γίνει? Δεν προλάβαινε να τελειώσει την προσευχή του και αμέσως ερχόταν κάποιος και του έδινε ακριβώς το ποσό που έπρεπε να πληρώσει τους εργάτες. Τέτοια έχουν πολλά περιστατικά. Ο Άγιος, παρένθεση κάνω, αυτό θα συνεχίσω σε λίγο, που σας είπα για την ασθένειά του. Ο Άγιος όταν εκλέχθηκε Μητροπολίτης δεν είδε ποτέ το μισθό. Του τον παίρνανε, και όμως ο Άγιος δεν μίλησε, δεν ζήτησε τα χρήματά του ποτέ πίσω. Σκεφτείτε πόσο ταπεινός, πόσο ταπεινός, τι αγάπη είχε, τι διάκριση είχε. Πού να τα κάνουμε εμείς σήμερα αυτά? Δεν υπάρχει τίποτα, δυστυχώς. Τους λατρεύουμε τους Αγίους μας, τους επικαλούμεθα, αλλά όταν είναι να τους μοιάσουμε, εκεί δυσκολευόμαστε. Πώς μπορούμε εμείς να τους μοιάσουμε? Εύκολο είναι, διάθεση να έχουμε. Όλοι οι πατέρες μας αυτό λένε, και όλοι οι Άγιοι μας και όλοι οι γεροντάδες μας. Διάθεση να έχουμε. Η προαίρεσή μας δεν είναι αυτή. Να αγαπήσουμε τον Χριστό. Αυτός που θα αγαπήσει τον Χριστό
θα τον αγαπήσει περισσότερο ο Κύριος και θα τον ανταμείψει πολύ περισσότερα από ό,τι εμείς περιμένουμε ή πιστεύουμε θα λάβουμε. Συνεχίζω λοιπόν, τον παρακαλέσαν οι μοναχές να κάνει προσευχή, να του δώσει η Παναγία παράταση να ζήσει λίγο περισσότερο. Ανέβηκε ο Άγιος στην Παναγία τη Χρυσολεόντισσα, τότε ήταν ανδρό το μοναστήρι εκεί, και εκεί κατέβαινε ο γέροντας Φιλόθος ο Ζερβάκος, ο οποίος ήταν πνευματικοπαίδιο του Αγίου και φιλοξενούται εκεί στη Μονή. Διότι το μοναστήρι το είχε άβατο ο Άγιος, δεν ήθελε να μπαίνει άντρας μέσα και ο ίδιος δεν έμπαινε ποτέ μέσα από τις αυλές του Αγίου. Πήγαινε γύρω-γύρω από το πεύκο που λέμε για να πάει στο κελάκι του. Έκανε προσευχή στην Παναγία και πήρε την πληροφορία ότι πρέπει να φύγει, δεν μπορεί να μείνει άλλο. Ο Άγιος όμως, για να μην στεναχωρήσει τις μοναχές, δεν τους είπε τίποτα, αλλά τους έκανε το χατήρι. Ποιο ήταν το χατήρι? Να πάει στο νοσοκομείο. Και πήγε στο Αρετέιο νοσοκομείο, που και εκεί παρέδωσε το πνεύμα του. Και το πρώτο επίσημο θαύμα είναι αυτό που ξέρουμε όλοι, με την μπλούζα, με την πανελάκι του, που η νοσοκόμα το πέταξε στο κρεβάτι του παραλίτου και σηκώθηκε ο παραλίτος. Βλέπουμε στην πορεία αυτή του Αγίου έναν άνθρωπο ο οποίος έφτασε στο ανώτερο αξίωμα της Εκκλησίας μας, δεσπότης, έτσι, Μητροπολίτης, και έφτασε στο βάθος της ταπεινώσεως, δηλαδή δείτε τα δύο άκρα, ύψος και βάθος. Και ο Θεός πόσο τον έχει υψώσει σήμερα, παγκόσμιος, οικουμενικός, έρχονται στο μοναστήρι από όλη την οικουμένη, Ρουμανία, Σερβία, Αμερική, Καναδά, Γαλλία, Γερμανία. Ευχαριστώ. Γιατί όλοι τον έχουν, τι μας λένε? Ο Άγιος μου. Αυτό μας λένε, ο Άγιος μου. Ο Άγιος Νεκτάριος, αυτό θα το πω τώρα, γιατί πρέπει να σας πω τη σύνδεσή μου με τα μοναστήρια του Γέροντα Εφραίμ, του Φιλοθεήτη, και τη σύνδεσή μου και με το Γέροντα Νικόδημο. Εγώ όταν πήγα στο μοναστήρι το 1999, το πρώτο βιβλίο μετά την κλίμακα που έπεσε στα χέρια μου ήταν ο βίος του παππού, του Ιωσήφ. Εμείς τότε λοιπόν, σαν νέες, ό,τι διαβάζαμε στον παππού, μας άναβε η καρδιά μας μέσα μας και θέλαμε να τα κάνουμε. Τι έλεγε ο παππούς? Όταν ξύπναγε, έπινε λίγο καφεδάκι και μετά ξεκίνανε την προσευχή. Και εμείς αυτό κάναμε λοιπόν. Ξυπνάγαμε το βράδυ, πίναμε λίγο καφεδάκι, ξεκινάγαμε. Τι έλεγε ο παππούς? Κοιμότανε κάτω κι εμείς. Παιδιά, αλλά ο πόθος ήταν πόθος. Λοιπόν, στη διάρκεια γνωρίσαμε και τον Γέροντα Εφραίμ. Όχι, εγώ δεν τον γνώρισα προσωπικά, αλλά μέσα από τα βιβλία αυτά που διαβάζαμε και περισσότερα από τα βιώματα των ανθρώπων και κυρίως των μοναχών. Και μέσα μου είχα έτσι πολύ αγάπη. Είχα τον Άγιο ως κορονής, η κεφαλή ήταν ο Άγιος και ο παππούς δίπλα με τον Γέροντα Εφραίμ. Και τον επικαλώ πολύ τον Γέροντα Εφραίμ στην προσευχή μου και τον παππού βέβαια. Και προς δόξαν Θεού θα το πω, και αυτό κάνω υπακοή στο Γέροντα Νικόδημο, αλλιώς δεν θα το έλεγα. Όταν έγινα ηγουμένη, παρακαλούσα πολύ και τον Γέροντα Εφραίμ να με βοηθήσει, γιατί και για μένα άγνωστα μονοπάτια αυτά, έπρεπε κάπως να πάρω δύναμη, από κάπου να κρατηθώ. Ήταν κάτι που δεν το περίμενα, εν πάση περιπτώσει. Και βλέπω στον ύπνο μου, που δεν βλέπω και όνειρα εγώ, τώρα πως έτυχε αυτό, τέλος πάντων. Βλέπω στον ύπνο μου το Γέροντα Εφραίμ ξαπλωμένο πάνω στον τάφο του Αγίου. Πάω, τρέχω κοντά του
ήταν σαν να είχε κοιμηθεί. Πω, έκλαιγα, να το φιλάω το χεράκι του που ήταν πάρα πολύ ζεστό. Γέροντά μου, δεν πρόλαβα να σας γνωρίσω, να πάρω την ευχούλα σας. Άνοιξε τα ματάκια του και ενηδίασε. Δεν πρόλαβα και κλάμα, να κλαίω. Μη στεναχωριέσαι, μου λέει. Θα με φωνάζεις και θα έρχομαι. Πώς θα σας φωνάζω, γέροντα? Θα με φωνάζεις και θα έρχομαι. Τι θα λέω δηλαδή, του λέω? Κύριε Ιησού Χριστέ, ελεησόν με. Χαμογελούσε και ξύπνησα. Από εκεί και πέρα αμέσως ξεκίνησε ο σύνδεσμός μου με όλα τα μοναστήρια του γέροντα Εφραίμ και έτσι και γνώρισα και τον γέροντα Νικόδημο και τον ευχαριστώ έτσι που μοιραζόμαστε πολλά πράγματα και δικές του εμπειρίες, αλλά με βοηθάει πολύ και στο πνευματικό κομμάτι. Και θα σας πω και το εξής, γιατί σε όλα υπάρχει μία ένωση. Ο Άγιος Νεκτάριος είχε πνευματικό τον Άγιο Παχώμιο της Χίου. Από εκεί πήρε το ησυχαστικό πρόγραμμα του Αγίου Παχωμίου. Υπάρχει επιστολή του Αγίου που λέει ότι, στις αδερφές, ότι οι κανόνες της Εκκλησίας, όταν διαβάζουμε τους κανόνες, είναι εγκόμια στους Αγίους, δηλαδή μέσα δείχνουν τη ζωή του, το μαρτύριο του κάθε Αγίου και τη βιωτή του γενικά. Η προσευχή στους κανόνες είναι αυτό που λέμε Άγιοι του Θεού πρέσβευε περ ημών. Όταν λέει κουράζεστε και δεν μπορείτε να τα διαβάσετε ή να τα ψάλετε, να κάνετε κοπροσκηνάκι. Αυτό είναι το ησυχαστικό πρόγραμμα. Και ο παππούς ο Ιωσήφ είχε σχέσεις με τον Άγιο Παχώμιο και αυτός πήρε το ησυχαστικό από τον Άγιο Παχώμιο της Χίου. Οπότε και τι βλέπουμε? Και βλέπουμε και τον παππού κάποια στιγμή, τον Ιωσήφ, που κάτι του είπανε για τα νοσοκομεία και τους γιατρούς και τι είπε? Εδώ κοντζάμε Άγιος Νεκτάριος, πήγε λέει στο νοσοκομείο, δεν θα πηγαίνουμε εμείς? Τον ευλαβούτο και τον Άγιο. Και ο γέροντας Εφραίμ πώς τον έλεγε τον Άγιο? Νεκταρούλης μου, νεκταράκος μου, κάπως το έλεγε. Είχε πολύ αγάπη ο γέροντας Εφραίμ στον Άγιο Νεκτάριο. Οπότε Αγιορείτης, μοναχός. Είναι πολύ δύσκολο να το βρούμε αυτό σήμερα. Κατά καιρούς έχουμε αγώνες, βάλτε η Εκκλησία μας, αλλά αν έχουμε έτσι παράδειγμα τη ζωή του Αγίου μας και άλλων Αγίων που παρόλες τις αντίξωες συνθήκες καταφέρανε και σταθήκαν στα πόδια τους και χαριτωθήκαν τόσο πολύ από τον Κύριό μας, εμείς τι να φοβηθούμε, τι έχουμε να φοβηθούμε? Τίποτα. Όταν ο Άγιος πήγε στην Αίγινα, και τι ακούω? Όταν ο Άγιος πήγε στην Αίγινα, δύο θαύματα γίνανε. Το πρώτο ήταν ότι του πήγανε έναν δαιμονισμένο και τον θεράπευσε ο Άγιος κατευθείαν. Δεν είχε δεύτερη κουβέντα. Και το δεύτερο γεγονός ήταν ότι δεν είχε βρέξει για 3 χρόνια στο νησί και τον παρακαλούσαν οι κάτοικοι να κάνει προσευχή να βρέξει. Και ο Άγιος έκανε προσευχή. Και άρχισε η βροχή και έβρεχε τόσο πολύ που δεν σταματούσε. Και άρχισε να κάνει ζημιές μετά η βροχή. Και μετά ξαναπήγανε και οι νησιώτες και τον παρακαλούσαν να κάνει προσευχή να σταματήσει η βροχή. Λοιπόν, έτσι τον Άγιο τον σεβόντουσαν, τον αγαπούσανε, τον βοηθούσανε. Είχε βέβαια και τον αγώνα του, είχε και τις δυσκολίες του. Όταν πήγε στην Αίγινα, ο Αρχιεπίσκοπος τότε, ο Θεόκλητος, του είχε υποσχεθεί ότι θα κάνει το μοναστήρι του ησυχαστήριο, όπως το επιθυμούσε ο Άγιος. Αλλά και αυτός, τον πλησιάσανε διάφοροι, του αλλάξανε την άποψη και τον βλέπουμε περίπου για 1 δεκαετία τον Άγιο να πασχίζει, να φτιάξει το μοναστήρι του όπως του το υποσχέθηκε, αλλά
Δυστυχώς κοιμήθηκε ο Άγιος και ακόμα δεν είχε γίνει το μοναστήρι ησυχαστήριο. Αλλά δεν έκανε και πίσω ο Άγιος. Επέμενε. Γιατί? Και αυτός δεσπότης δεν ήταν? Ο Άγιος μας ήτανε. Αλλά επειδή πέρασε πολλά, από την εμπειρία του δηλαδή, από την Αλεξάνδρεια ακόμα, ήθελε να εξασφαλίσει το μοναστήρι του και να μπορούν οι μοναχές να εργάζονται χωρίς να έχουν μέριμνες περισσότερες από αυτές που θα έπρεπε υποχρεωτικά. Μετά την κοίμηση του Αγίου αναγνωρίστηκε το μοναστήρι του ως ησυχαστήριο και υπάρχει μία διαθήκη του Αγίου η οποία είναι ιδιόγραφη, ο ίδιος την έγραψε και τονίζει πολύ και διατάσσει, το γράφει, διατάσσω, γράφει. Οποιαδήποτε κινητή και ακίνητη περιουσία μου, τη μαφλή, άμφια, προσωπικά αντικείμενα, να μείνουν στη μονή και να τα έχει και η τελευταία δόκιμη μοναχή. Δεν ήθελε πουδενή να διασπάσει κανείς αυτό που άφησε, να το παραβλέψει, και μάλιστα γράφει παρακαλώ να τηρηθεί στον αιώνα των αιώνων. Σκεφτείτε πόσο σημασία έδινε σε αυτό. Κατά καιρούς έχουμε κάποιους αγώνες. Προσπαθούμε εμείς όμως με όλες τις δυνάμεις μας να διατηρήσουμε αυτά που ήθελε ο Άγιος και επίσης να πω και αυτό που είναι σημαντικό στη Διαθήκη του. Επιθυμώ, λέει, από τις μοναχές να γίνουν πνευματικός φάρος. Μεγάλη κουβέντα. Ο πνευματικός φάρος είναι το μοναστήρι, γιατί είναι ο Άγιος και έρχονται όλοι οι άνθρωποι, αλλά και εμείς τι λόγο θα δώσουμε αν δεν είμαστε εντάξει? Εμείς ποιος είναι ο ρόλος μας? Να προσευχόμαστε και να ευχόμαστε στον Πανάγαθο Θεό. Δεν είναι ο ρόλος μας ούτε να κάνουμε κατάχρηση της εξουσίας μας, ούτε να... Εμείς πρέπει το παράδειγμά μας και η μίμησή μας να είναι ο Άγιος, η ζωή του Αγίου. Πόσο τον ύψωσε ο Θεός? Πάρα πολύ. Όσο ταπεινώθηκε ο Άγιος, τόσο τον ύψωσε. Είχε έρθει μία φορά στο μοναστήρι ένα παλικάρι και μας διηγήθηκε μία ιστορία δική του, προσωπική. Αυτό το παιδί ήταν γύρω στα 22 χρονών και ήταν οικοδόμος. Και ζαλίστηκε, ήταν στον πέφτο όροφο και ζαλίστηκε και έπεσε από τη σκαλωσιά. Ο καημένος έπεσε με το κεφάλι κάτω. Άνοιξε το κεφάλι του στα δύο. Δεν πέθανε όμως. Τρέξαν εκεί αμέσως, ήρθε το πρώτο βοηθειό, το ασθενοφόρο τον πήρανε, πήγανε στο νοσοκομείο. Μόλις έπεσε το παιδί, είδε πόδια κάτω με ένα ράσο. Τίποτα άλλο δεν είδε. Εκεί στο ύψος δηλαδή που ήταν, είδε δύο ποδαράκια με ένα ράσο. Μπαίνει στο ασθενοφόρο, μπαίνει ένας καλόγερος μαζί. Τον πάνε στο νοσοκομείο, δίπλα του ο καλόγερος. Η μητέρα του ήταν πολύ πιστή γυναίκα και ευλαβούτο τον Άγιο πάρα πολύ και έκανε συνέχεια την παράκληση του Αγίου. Ελπίδες δεν είχε το παιδί, διότι είδαν ότι το μυαλό του είχε πολιτοποιηθεί, είχε διαλυθεί, δεν είχε μυαλό μέσα, είχε χαλάσει, είχε χυθεί, πώς να το πω. Και τον στηρίζανε με μηχανήματα. Λέγανε γιατί δεν έχει ελπίδες να σωθεί, να τα βγάλουμε τα μηχανήματα. Η μητέρα όμως δεν έχανε την ελπίδα της. Κάποια στιγμή το παιδί μετά από 7 μήνες άνοιξε τα μάτια του. Τρέξανε οι γιατροί πανικόβλητοι. Τους βλέπει η μητέρα, λέει πάει το παιδί μου έφυγε. Εκεί πήγε το μυαλό της. Μπαίνουν μέσα στο θάλαμο, τον είδε με ανοιχτά μάτια, συγκλονιστήκανε όλοι, κλαίγανε. Σιγά σιγά άρχισε το παιδί λίγο να μιλάει. Και του λέει, αφού ήρθε σε ένα επίπεδο που μπορούσε να συνοηθεί, απίστευτο, διανόητο. Του λέει η μητέρα του, έκανα συνέχεια παράκληση στον Άγιο Νεκτάριο να σε βοηθήσει, να σε σώσει. Και της λέει το παιδί το εξής συγκλονιστικό.
Εμένα θα μου πεις, λέει η μητέρα, θα σου πω εγώ τι έγινε. Όταν έπεσα, είδα αυτό το ζευγάρι ποδαράκια με το ράσο. Μπήκα στο ασθενοφόρο, μπήκε μαζί μου στο ασθενοφόρο. Με φέραν στο νοσοκομείο, δίπλα μου ο Άγιος, πάνω από το κεφάλι μου. Είχε τόσο αγωνία, λέει, να γίνω καλά, που έκανε κομποσκίνη πάνω από το κεφάλι μου. Και ο υδρότας του έπεφτε ως θρόμβος στα γένια του. Και από τα γένια του έστασε μες στο κεφάλι μου. Και αυτό του μάζεψε το μυαλό. Το ξαναδημιούργησε την αρχή. Ήρθε το παιδί και μας το είπε το θαύμα. Πόσο μεγάλο, πόσο συγκλονιστικό, αδιανόητο. Ανθρωπίνος δεν γίνεται. Όμως ο Θεός τα κάνει όλα. Άλλο ένα θαύμα, πολύ εξίσου τρανταχτό, ήτανε δύο παιδιά, ένα θα πω γιατί σε αυτόν έγινε στην ουσία το θαύμα, ήτανε από τους αλεξιπτωτιστές και ήρθε η ώρα να πάνε για άσκηση. Πέφτοντας το παιδί από το αεροπλάνο, αυτό που κάνουν τις ασκήσεις τέλος πάντων, δεν το άνοιξε το αλεξίπτωτο, το τράβηγε αλλά δεν το άνοιξε. Ένας άλλος που ήταν μαζί το είδε και προσπάθησε ανάλογα με την ταχύτητα που έτρεχε να προσπαθήσει να τον πιάσει για να μπορέσει να τον σώσει. Και έτρεχε από πίσω αυτός. Δεν κατάφερε να τον πιάσει όμως και το παιδί έσκασε στο έδαφος. Γύρω στα 30.000 πόδια τώρα μιλάμε. Δεν έπαθε τίποτα. Ούτε μία γρατζουνιά. Και το άλλο παιδί που έπεσε με το αλεξίπτωτο έπεσε πάνω στους πυλώνες της ΔΕΗ. Δεν έπαθε τίποτα. Γιατί εκείνη τη μέρα έτυχε να έχει διακοπεί το ρεύμα. Και σωθήκαν και οι δύο. Το παιδί που έπεφτε φώναζε τον Άγιο. Άγιε μου σώσε με. Και έτσι ο Άγιος τον έσωσε. Να σας πω κάνα 2-3 ακόμα, Μία φορά ήρθε στο μοναστήρι πρόσφατα ένας άνθρωπος γύρω στα 60 ετών και μου λέει, ρώτησε, εγώ προ-κρίσεως ήμουν πολύ πλούσιος, είχα πάρα πολλά χρήματα, είχα επιχειρήσει κτλ. Αλλά ήρθε η κρίση, λέει, και τα έχασα όλα. Δεν είχα καμία σχέση με το Θεό. Και κάποια στιγμή λοιπόν, πάνω στις στεναχωρίες μου και αυτά, είπα με τη γυναίκα μου, πού θα πάμε εδώ κοντά, αφού δεν είχαμε τη δυνατότητα να πάμε κάπου αλλού, πάμε, λέει, στην Ύδρα. 2-3 μέρες. Κλείσαμε, λέει, τα εισιτήρια για την Ύδρα, μπαίνουμε στο καράβι, βγαίνει στο λιμάνι, κατεβαίνουμε, βλέπω ένα ταξί, του λέει, πήγαινε μας σε αυτό το ξενοδοχείο. Το κοιτάει ο ταξιτζής, λέει, δεν υπάρχει αυτό το ξενοδοχείο εδώ πέρα. Μα λέει, αφού το έχουμε κλείσει. Κοιτάει πιο καλά, λέει, στην Ύδρα, λέει, πάτε, εδώ είναι Αίγινα. Στην Αίγινα, λέει, κατεβήκαμε. Φώναζε αυτός, έβριζε, τι είναι αυτά, δεν μας είπαν, δεν ήξερε. Βάση περιπτώσει, πρέπει, λέει, να βρούμε κάπου να μείνουμε τώρα, να περάσει η μέρα και φεύγουμε. Ακούσανε για το μοναστήρι, λέει, πάμε κι εμείς να προσκυνήσουμε. Καμία σχέση αυτός με το Θεό. Ήρθε στο μοναστήρι, προσκυνούσε, πάει στον τάφο, έβλεπε τον κόσμο που βάζει ταυτί. Ας το βάλω κι εγώ. Βάζει ταυτί του, ακούει. Κάνει έτσι. Ξανά δεύτερη φορά. Τι είναι αυτό, λέει, που ακούω. Τρίτη φορά, το ίδιο, χτύπος. 7 φορές, μου λέει, το έβαλα. 7 φορές τον άκουγα. Την 7η φορά, ακούω μια φωνή μέσα από τον τάφο και μου λέει, Αθανάσιε, παιδί μου, πόσες φορές ακόμα. Από τότε άλλαξε η ζωή του. Πολύ πιστό παιδί. Να δείτε. Θα σας πω κι άλλα. Είναι ωραία. Μία γυναίκα, συνηθίζουν οι ξένοι ειδικότερα να φέρουν λουλούδια και γλάστρες στον Άγιο. Αυτή ήταν Ελληνίδα
Και σκεφτόταν τι να πάω στον Άγιο. Θα πάρω 2 γλαστρούλες ωραίες και θα τις πάω στον Άγιο. Πήρε λοιπόν 2 ωραία λουδάκια και τα έφερε στον Άγιο. Εκεί έχουμε μία αδερφούλα που αγαπάει πολύ τα λουλούδια και τα προσέχει πάρα πολύ, είναι και σε μεγάλης ηλικίας. Λοιπόν, όμως έλατε που τη μία την κλέψανε. Ήρθανε τώρα οι προσκυνητές και σου λέει να το πάρουμε ευλογία και το πήρανε. Στεναχώρια οι αδερφοί, που μου κλέψανε τη γλάστρα, μου κλέψανε το λουλουδάκι. Πολύ στεναχώρια, πολύ στεναχώρια. Αυτή που έφερε η γυναίκα τις γλάστρες, τον βλέπει τον Άγιο στον ύπνο της και της λέει, παιδί μου, κάνε μου τη χάρη, πήγαινε, λέει, πάρε μάλλον μια γλάστρα από αυτές, σαν αυτές που μου φέρεις, γιατί, λέει, μου την κλέψανε και η αδερφή στεναχωριέται. Ακούστε. Και πήρε τη γλάστρα και ξαναήρθε και μας το είπε. Και ένα παρόμοιο με τα σκαμπό. Είχαμε πολύ κόσμο μία μέρα και οι αδερφές στεναχωριόντουσαν και λέγανε πού θα κάτσει τόσος κόσμος, δεν έχουμε ούτε ένα σκαμπό. Ήτανε γυναίκες που δεν μπορούσαν, που είχαν δυσκολία κινητική κτλ. Πού θα κάτσουν, είχαν πολύ στεναχώρια. Βλέπει κάποια γυναίκα στον ύπνο της τον Άγιο και της λέει, παιδί μου, αγόρασε μου μερικά σκαμπό και φέρτα μου στο μοναστήρι, γιατί ο κόσμος είναι πολύς και δεν έχουμε καρεκλίτσες να κάθονται σκαμπό. Αλλά κοίταξε, της λέει, θα τα πας στην Αγία Τριάδα, δεν θα τα πας δίπλα. Στην Αγία Τριάδα θα τα αφήσεις. Είναι το καθολικό, είναι η Αγία Τριάδα. Και έτσι μας έφερε τα σκαμπό. Δηλαδή, δείτε πόσο έννοια έχει ο Άγιος ακόμα και σήμερα. Εμείς δεν μπορούμε να το συλλάβουμε αυτό, αλλά ο Άγιος όλα τα φροντίζει. Άλλη φορά, στον Ξενώνα, ήταν η γιορτή του Αγίου και γεμάτος ο Ξενώνας πάντοτε και ένας άνθρωπος είχε κουραστεί και πήγε να ξαπλώσει λίγο στον αντρικό Ξενώνα και κάποια στιγμή, κατά τις 2 η ώρα, άνοιξε τα μάτια του και έντρομος βλέπει μια καλογερική φιγούρα ανάμεσα στα κρεβάτια. Πήγε να μιλήσει και κάνει, επιβλέπω τη μονή μου. Τον είδε ζωντανό τον Άγιο. Τέτοια μέρη είναι ο Άγιος. Πολλές φορές ο κόσμος που έρχεται μου λέει ότι πού είναι ο καλόγερος που μας προϋπαντούσε στο χονταρίκι και μας έλεγε περάστε μέσα να πάρετε κάτι, ένα καφέ, ένα κολουράκι. Πού είναι, να τον δούμε, να τον μιλήσουμε. Τώρα πρόσφατα έγινε αυτό. Έχουμε και μία μαρτυρία ενός πολύ αξιόλογου ιερέα από την Κρήτη, ο οποίος μας κατέθεσε το εξής. Είχε έρθει μια φορά, αυτός αγαπάει πάρα πολύ τον Άγιο και έχει πολύ έτσι, σε κάθε ευκαιρία έρχεται και μπήκε στο μοναστήρι, στην αυλή καθόταν, λέει, ένας γεράκος. Κάνει τον άλλο, υποκλίνεται ο ένας με τον άλλον, μπαίνουν μαζί. Ώρα του εσπερινού. Ο γεράκος κάθεται στο θρόνο του Αγίου μέσα στο ιερό και ο πατήρ ο συγκεκριμένος κάθεται στην καρεκλίτσα και αρχίζουν και πιάνουν κουβεντούλα. Πώς πάτε, πάτερ, πώς είστε, η υγεία σας πώς είναι, τα παιδιά πώς είναι, το ένα το άλλο. Λέγανε. Τελέστηκε το εσπερινός, σηκώνεται ο Άγιος ήτανε, σηκώνεται αυτός ο γεροντάκος, ασπάζεται όλες οι εικόνες, τη δική του την προσπερνάει, το Αγίου δεν ασπάζεται και βγαίνει από το διπλανό παρεκκλήσι του Αγίου Νεκταρίου, τελειώνει, λέει, διευχών ο πάτερ και βγαίνει έξω και λέει στην αδερφή, πού πήγε ο γέροντας, λέει, που ήταν εδώ. Ποιος γέροντας, λέει, διακόνησα. Εδώ ο γέροντας που ήταν τώρα που μιλάγαμε. Λέει, πάτερ, με συγχωρείτε, μόνος σας ήσασταν. Μα τι λέτε τώρα εδώ, ολόκληρη αυτό. Μόνος σας ήσασταν, λέει, δεν υπήρχε κανένας άλλος. Και εκεί συγκλονίστηκε ο ιερεύς και κατάλαβε ότι συνομιλούσε με τον Άγιο. Ένας άλλος ιερέας, και αυτό είναι πολύ σημαντικό, πάλι και αυτός από την Κρήτη, είχε πολύ πόθο να έρθει στον Άγιο, αλλά δεν μπορούσε γιατί είναι και σε ένα χωριό της Κρήτης πολύ δύσκολο και δεν μπορούσε, δεν είχε την οικονομική δυνατότητα. Κάποια στιγμή ξύπνησε ένα πρωί και λέει δεν πάει άλλο, παίρνει τα παιδιά και λέει φεύγουμε τώρα και πάμε στην Αίγινα. Μα λέει πώς θα πάμε αφού δεν έχουμε χρήματα. Πάμε, λέει, και έχει ο Θεός. Δανείστηκε τα εισιτήρια, μόνο τα εισιτήρια. Λέει, μα είναι πολλές ώρες ταξίδι, τι θα φάμε, θα κάνουμε. Πάμε, λέει, ένα ποτήρι νερό θα μας δώσουνε, δεν μπορεί.
Ξεκινάνε λοιπόν, έρχονται στο μοναστήρι, αυτό έγινε φέτος. Έρχονται στο μοναστήρι, προσκυνάνε στον Άγιο, τους συναντάμε, να τους φιλέψουμε, να φάνε, τους βάλουμε στο ξενώνα να ξεκουραστούν. Τα χάσε ο παπάς. Λέει, εμείς, Άγιέ μου, ένα ποτήρι νερό ζητήσαμε και εσείς μας φιλοξενήσατε εδώ, μας ταΐσατε, μας κοιμήσατε. Τι να πω, δόξα σοι ο Θεός. Φεύγοντας αυτός, μέσα με εμένα κάτι μου έλεγε, πρόλαβε τον, δώσ' του κάτι. Λέω, τι να, τώρα, πού να τον βρω. Εκεί μέσα μου αυτό επέμενε. Λέω σε μία αδερφή, πάρε στο ξενώνα να δεις, έφυγε ο ιερέας. Παίρνει στο ξενώνα, λέει τώρα φεύγει. Φωνάχτε τον, λέω, πείτε του να γυρίσει πίσω. Έρχεται λοιπόν, τον συναντώ και του λέω, με συγχωρείτε πάτερ, πάρτε αυτό. Και του έδωσα κάτι τέλος πάντων. Και έβαλε τα κλάματα και μου λέει, θα σας πω κάτι γερόντισσα. Δεν είχα να γυρίσω πίσω. Θα πηγαίναμε στο καράβι και είχε ο Θεός. Δεν είχαμε να γυρίσω πίσω. Και είδα τον Άγιο πριν ξεκινήσω για την Αίγινα και μου λέει, έλα εσύ στον τόπο μου και θα σου έχω έτοιμα τα εισιτήριά σου. Και έτσι και έγινε. Και έρχεται συνέχεια τώρα. Έρχεται. Δόξα τω Θεώ. Πώς φροντίζει ο Άγιος. Και πόσα έχουμε περιστατικά που μας λένε, τον είδαμε τον Άγιο στον ύπνο μας, εκεί που δεν το περιμέναμε και μας λέει, ελάτε, σας περιμένω στο σπίτι μου. Πολλά ζευγάρια που δεν μπορούν να κάνουν παιδιά παίρνουν το φυτιλάκι του Αγίου και τα μωράκια νιούνται με το φυτιλάκι στη γλώσσα ως ένδειξη του θαύματος, και σε κάποια ηλικία, νεαρή ηλικία, πολύ μικρή ηλικία, πέφτει μόνο του το φυτιλάκι. Άλλοι το βγάζουν στη γλώσσα, άλλοι στο ποδαράκι, ως ένδειξη του θαύματος, ότι είναι παιδί του Αγίου. Είχαν έρθει μια άλλη φορά 2 παιδιά που είναι νοσηλευτές σε ένα μεγάλο νοσοκομείο και μου λένε, γερόντισσα, είμαστε 3 χρόνια παντρεμένοι, δεν μπορούμε να κάνουμε παιδιά, δεν έχουμε κάτι. Εγώ τον κοίταγα τον νεαρό, είχε ένα σκουλαρίκι εδώ στο αυτί, αλλά όχι εδώ που χαμηλά, στη μέση του αυτιού. Τον κοίταγα, του λέω, αυτό εκεί το σκουλαρίκι που φοράς, του λέω, τι, μου λέει, μ' αρέσει πολύ, θα κάνουμε, του λέω, μια συμφωνία. Εσύ θέλεις προσευχή, του λέω, να κάνεις παιδί. Εγώ πώς θα σε θυμάμαι, θα μου αφήσεις, λέω, το σκουλαρικάκι σου για να σε θυμάμαι και κάθε μέρα να σου κάνω προσευχή. Κάνει αυτός ένα έτσι και το βγάζει. Η γυναίκα του το κοίταγε καλά. Τι κάνεις, του λέει. Δεν μιλάει. Τι κάνεις, παιδί μου, του λέει. Μου λέει, γερόντισσα, αυτό δεν γίνεται. Στο γάμο, λέει, τον παρακαλούσε να το βγάλει και δεν το βγάζε. Ήταν το αγαπημένο του. Εγώ απορώ, λέει, πως το βγάζει. Λοιπόν, ήρθανε μετά από 2 χρόνια 2 παιδιά. Έγκυο στο δεύτερο. Του το χάρισε ο Άγιος. Γιατί του έλεγα, πρέπει να δώσει κάτι που αγαπάς, να το δώσεις στον Άγιο. Εσύ ζητάς ένα θαύμα, δώσει και εσύ κάτι που αγαπάς. Να σας πω και ένα άλλο μεγάλο θαύμα. Συγχωρέστε με τώρα αν μακρηγορώ και αν σας κουράζω. Είχε έρθει μία νεοβαπτισμένη από την Ουγκάντα. Είχε έρθει μία νεοβαπτισμένη από την Ουγκάντα και ήρθε να προσκυνήσει στον Άγιο γιατί είχε διαβάσει για τον Άγιο και είχε μία έτσι ευσέβεια. Λοιπόν, ήρθε λοιπόν, προσευχήθηκε, κάποια στιγμή πήγε στο κελί του Αγίου, έγινε μία φασαρία εκεί, μία βαβούρα, μία αναστάτωση. Ελάτε γρήγορα, λένε στις αδερφές, δεν μπορεί να κουνηθεί, έχει παγώσει εκεί μέσα, δεν ξέρουμε να κάνουμε. Τρέχει μία αδερφούλα εκεί, νομίζαν ότι είχε δαιμόνιο και την κοκάλωσε ο Άγιος. Και μάλιστα στείλανε μία μεγαλόσχημη, είπανε πήγαινε εσύ καλύτερα που είσαι και μεγαλόσχημη. Τέλος πάντων, χρειάστηκε κανένα 10 λεπτό, συνήρθε το κορίτσι αυτό και έβαλε τα κλάματα και μας είπε τι συνέβη. Αυτή μπαίνοντας στο κελί του Αγίου να προσκυνήσει, είδε από το δεύτερο δωμάτιο που είναι στο ιστορικό του κελιού του Αγίου, είναι το δωμάτιο που έχουμε τα άμφια του Αγίου, είδε να βγαίνει η μορφή του Αγίου από αυτή την πόρτα και της λέει, παιδί μου, ξέρω γιατί ήρθες. Γι' αυτό που ήρθες να παρακαλέσεις, εγώ θα σε βοηθήσω.
και τον είδε με τη στολή αυτή την κλασική που φόραγε τα άμφια, που εμφανίζεται σε πολλούς, και ένα πράσινο πετραχύλι. Το παιδί της ήταν άρρωστο στην Ουγκάντα, έχει καρκίνο. Και όταν γύρισε αυτή πίσω στην πατρίδα της, το παιδάκι ήταν καλά. Και την επόμενη χρονιά ήρθανε μαζί να ευχαριστήσουν τον Άγιο. Τόσο άμεσος ο Άγιος. Γι' αυτό λέω είναι ο Άγιος. Είναι πολύ άμεσος. Είναι αμέσως όταν του πεις κάτι. Αμέσως τρέχει. Πρόσφατα, εμείς ξέρετε τον Νοέμβριο, όσοι δεν έχουν έρθει, γίνεται η λιτανία κάτω, στον παραλιακό δρόμο της Αιγίνης, με πομπή, με τις μοναχές, με τους ιερείς, με τις χοροδίες κτλ, τα σώματα όλα του λιμενικού, της αστυνομίας κτλ. Όλοι, γίνεται μεγάλη πομπή. Καθόντουσαν στην καφετέρια δύο νεαροί, γύρω στα 22 χρονών. Άρχισε λοιπόν ένας και έβριζε, βρε τους παπάδες, δεν τρέπονται, και έλεγε και χαρακτηρισμούς, να μην τα πω τώρα. Τι είναι αυτά τα πράγματα και όλα τα κάνουν για τη δόξα και το χρήμα. Τι έπαθες, του λέει ο άλλος. Μα δεν βλέπεις, λέει, τα χάλια τους εκεί πέρα, εκεί πάνω, λέει, κουβαλάνε ένα παπά, λέει, και τον κρατάνε, λες και είναι ο βασιλιάς. Τι λες, του λέει, τι είναι αυτά που λες. Άσε με, λέει, τους έχω παρεθεί, τους έχω συγχαθεί, δεν τρέπονται, δεν κάνουν, δεν δείχνουν, κοίτα καραγκιοζηλίκια, έλεγε αυτός, έλεγε. Πρε παιδί μου, λέει, τι βλέπεις. Και του λέει, μα δεν βλέπεις, του κάνει, δες. Και γυρνάει και δεν βλέπει τίποτα. Ήταν η κάρα του Αγίου που τη σηκώνουν οι άνθρωποι πάνω στους ώμους τους και έβλεπε τον Άγιο που καθόταν στον θρόνο. Αυτός ο νεαρός έβλεπε τον Άγιο και όταν ξαναγύρισε να τον δει, είδε την κάρα. Εκεί συγκλονίστηκε αυτός. Πήγε στο δωμάτιό του στην Αίγινα, γεννήτης. Κλείστηκε 2 μέρες. Γιατί αυτό που είδε τον συνεκλώνησε. Και μετά από 2 μέρες ανέβηκε στο μοναστήρι και εξομολογήθηκε στον πατήρα Ανδρέα. Και δεν το είπε. Και άλλαξε και αυτήν η ζωή. Πόσο, δηλαδή, βλέπετε ο Άγιος, όταν έχουμε καλή διάθεση και προαίρεση, βρίσκει τρόπους ο Θεός να μας σώσει. Θα σας πω, είχε έρθει μία φορά μία γυναίκα να φιλοξενηθεί στο μοναστήρι και έτυχε να έχει κόσμο. Συνήθως έχουμε κόσμο κάθε μέρα και οι ξενώνες είναι γεμάτοι. Αυτή η κυρία ήταν πολύ αναστατωμένη και περπατούσε στο μοναστήρι ξυπόλυτη, φωνάζοντας, και έλεγε συνέχεια το θαύμα που τη συνέβη. Αυτή είχε έρθει στο μοναστήρι για να βρει την ειρήνη και τη γαλήνη για να προσευχηθεί. Αλλά είχαμε κόσμο εκείνη τη μέρα και δεν μπορούσε να αναπαυθεί η κυρία. Και είχε φασαρία, είχε αυτό και δυσφορούσε αυτή, δυσανασχεντούσε. Και έλεγε που ήρθα εγώ εδώ, έκανα τόσα έξοδα, πλήρωσα τόσα εισιτήρια για να έρθω και να μην ησυχάσω, να μην βρω τη γαλήνη μου, να μην βρω την ηρεμία μου, να μην μπορώ να προσευχηθώ και τι ήθελα να έρθω. Τέτοια, γκρίνιαζε, γκρίνια. Το βράδυ παρουσιάστηκε ο Άγιος στον ξενώνα και άρχισε να ευλογεί ένα τα κρεβάτια. Όταν έφτασε στο κρεβάτι το δικό της, την προσπέρασε. Αυτή τον παρατηρούσε. Και τελειώνοντας τα κρεβάτια του, εμένα δεν θα με ευλογήσεις. Εσένα της λέει, συνήθως τι να την κάνεις την ευλογία μου. Γιατί ήρθες εδώ πέρα, εσύ δεν βρήκες την ειρήνη που ψάχνεις. Και άμα θες, λέει, να σου δώσω και τα λεφτά σου να τα πάρεις πίσω, τα έξοδα που έκανες. Και συγκλονίστηκε αυτή η γυναίκα και το έλεγε στις αυλές την επόμενη μέρα. Είχε έρθει μια φορά ένας γιατρός από τη Σερβία, μεγαλογιατρός. Ξέρετε, έχουν πολύ κόσμο από Σερβία και από Ρουμανία, πολλά θαύματα. Αυτός ο γιατρός ήταν γεμάτος καρκίνο παντού και του είχαν πει για τον Άγιο και ήρθε μαζί με έναν άλλον Έλληνα γιατρό, γνωστό, 2 γιατρούς δηλαδή, 3 ήταν σύνολο, απλά ο Σέρβος ήταν αυτός που είχε το πρόβλημα. Και ήρθανε στο γραφείο και μου είπανε την ιστορία του κτλ. Εγώ τον προέτρεψα να εξομολογηθεί για να καταθέσει τα πάντα στο πετραχύλι κτλ.
τον σταυρώσαμε με το λείψανο του Αγίου. Πήρε δύναμη ο άνθρωπος, πήρε πολύ κουράγιο. Την επόμενη χρονιά ήρθε και ήταν υγιέστατος. Είχαν εξαφανιστεί τα πάντα. Τέτοια πάρα πολλά θαύματα. Μέχρι φανταστείτε ένα ολόκληρο πούλμαν που ήταν καρκινοπαθής, ο Άγιος τους γιατρέψε όλους. Όλο το πούλμαν. Είχαμε ένα πολύ συγκλονιστικό θαύμα. Σε ένα χωράφι στη Ρουμανία είχαν αφήσει ένα μωρό, νεογέννητο. Και όταν σηκώθηκε ο άνθρωπος, αυτός ο Ρουμάνος, να πάει στο χωράφι του, άκουσε κλάματα μωρού. Τι είναι αυτό που ακούω, τι είναι αυτό? Πολύ πιστός άνθρωπος. Νόμιζε ότι είναι και πειρασμός στην αρχή. Πάει, πλησιάζει κοντά, βλέπει ένα μωρό νεογέννητο. Πω, λέει, ποιος το άφησε εδώ, τι πάθαμε? Το παίρνει στη γυναίκα του. Λέει, αυτό και αυτό συνέβη. Λέει, να δούμε. Αυτό το μωρό το εγκαταλείψαν γιατί δεν μπορούσε να φάει. Είχε ένα πρόβλημα και δεν μπορούσε να καταπιεί. Δεν μπορούσε να φάει. Και με τους γιατρούς και με τα νοσοκομεία του είχαν βάλει αυτά τα λεβάις, πώς λέγονται. Και τρεφότανε με αυτό. Όταν ήταν 4 χρονών, ήρθανε στον Άγιο. Αυτοί αγαπούσαν πολύ τον Άγιο και κάναν πολύ προσευχή. Και μετά το πέρασε της λειτουργίας, κάνανε και φανουρόπιτα. Και μία αδερφούλα, χωρίς να ξέρει τι πρόβλημα υπάρχει στο παιδί, παίρνει ένα κομμάτι φανουρόπιτα και του λέει, έλα φάε, πάρτε. Και το παιδάκι το παίρνει και άρχισε να το τρώει με πολυμία. Και οι γονείς σαστήσανε. Ήταν η πρώτη φορά που έφαγε. Και είναι μια χαρά το παιδί τώρα. Πώς είναι, 15-16 χρονών. Μια χαρά. Και αυτό μεγάλο θαύμα. Θα σας πω και ένα άλλο με ένα χταπόδι. Αυτό έχει γούστο. Ήταν μια κοπέλα που είχε μια αδερφή και η αδερφή της είχε νευρική ανορεξία. Και στεναχωριόταν πάρα πολύ. Τι να κάνουν, πώς να τη βοηθήσουνε. Ο άντρας αυτής της κοπέλας, όχι της αδερφής που είχε όχι της κοπέλας που είχε την νευρική ανορεξία, της Αλνής που στεναχωριότανε, ήταν ψαράς και πήγε να ψαρέψει. Και έπιασε ένα χταπόδι με το ψαρωτούφεκο. Και όπως άρχισε το χταπόδι να το χτυπάει, ξέρετε, για να... αυτό που κάνουν τέλος πάντων και στα βράχια, αυτό έφτιασε, ας πούμε, ένα εικονάκι του Αγίου, του Αγίου Νεκταρίου. Πάει στη γυναίκα του, λέει, και δεν τη βρήκα. Μέσα στο χταπόδι, λέει, εκεί που το χτύπαγα, αυτό έβγαλε αυτό το εικονάκι. Το πιάνει. Διαβάζει Άγιος Νεκτάριος. Ποιος είναι αυτός ο Άγιος? Τέλος πάντων, δεν πειράζει, λέει, αφού το βρήκες. Και πάει και το βάζει κάτω από το μαξιλαράκι της αδερφής της που είχε το πρόβλημα. Από εκείνη τη στιγμή άρχισε αυτή να ζητάει φαγητό. Και έγινε καλά. Και ήρθαν στον Άγιο. Τόσο απλός Άγιος και τόσο άμεσος. Από εκεί που δεν το φωνάζει κανένας, πάει ο ίδιος. Άλλο, είχαν έρθει για διακοπές με ένα σκάφος ιδιωτικό, μια οικογένεια. Κατεβήκαν στο λιμάνι, λέει η γιαγιά, εγώ θέλω να πάω στον Άγιο να προσκυνήσω. Τι θες τώρα, δεν έχουμε πολύ χρόνο, κάτσε εδώ να πάμε να φάμε. Όχι, λέει, εγώ θέλω να πάω στον Άγιο να προσκυνήσω. Να μου δώσετε, λέει, τα παιδιά, να πάω να προσκυνήσω. Τις κάνανε πόλεμο, τις κάνανε φασαρία. Κάποια στιγμή το εγγονάκι της το μικρό, εκεί όπως έπεσε και το βγήκε όμως. Πήγανε στο κέντρο υγείας, είπαν ότι δεν μπορούν να το βοηθήσουν, πρέπει να φύγει αμέσως να πάνε στην Αθήνα. Αλλά εκείνη την ώρα δεν μπόρεσαν να φύγουν. Και λέει, μέχρι να φύγουμε εγώ θα πεταχτώ στον Άγιο, λέει η γιαγιά. Παίρνει το εγγονάκι και έρχονται στον Άγιο. Το δέσαν προσωρινά το χεράκι του παιδιού. Μπαίνοντας στην αυλή, έχουμε μία ράμπα και άρχισε να τρέχει το παιδάκι προς την αυλή του Αγίου, σαν παιχνίδι. Του φώνασε η γιαγιά, μην τρέχεις, και αυτό έτρεχε και σκουντουφλάει και πέφτει με τα χεράκια έτσι. Και το βρήκε στη θέση όμως. Πάει κι αυτό. Το κάνει κι αυτό ο Άγιος. Ένα άλλο. Είχε έρθει ένα πούλμαν από τη Σερβία με μαθητές, 15 χρονών. Αυτοί είχαν ένα συμμαθητή που ήταν κουφός, ευγενητής. Και θέλαν όλα τα παιδιά, είχαν διοργανώσει αυτό το ταξίδι για να έρθουν να προσευχηθούν στον Άγιο και περισσότερο για αυτό το παιδί.
Πήγε το παιδί αυτό στον τάφο του Αγίου. Μπαίνοντας στον τάφο του Αγίου, ευγενητής κουφός, προσέχτε. Μπαίνοντας στον τάφο του Αγίου, άκουσε την καμπάνα που χτύπησε 12 η ώρα το μεσημέρι. Και άκουσε 12 κτύπους. Αυτό ήταν. Ξαναβρήκε την ακοή του. Μεγάλο θαύμα. Εκεί χτυπήσαμε και καμπάνες. Ήταν πολύ, πολύ ζωντανό. Ένα άλλο. Έρχονταν ένας γιατρός που είχε βλάβεια στον Άγιο και εκείνο το μεσημέρι καθάριζε τον τάφο μία υπάλληλος τέλος πάντων εκεί και είχε βάλει εκεί κάτι σκοινιά, κάτι κουβάδες και αυτός πήγε να ανάψει τη λαμπάδα του και τον φώναξε αυτή η κοπέλα και του λέει «Εγώ δεν βλέπετε ότι καθαρίζω, τι κάνετε» κτλ. Αυτός έκανε πίσω. «Άμα θέλετε», λέει, «βάλτε τη στον τάφο τη λαμπάδα και όταν έρθει η ώρα θα την ανάψουμε εμείς». Πάει ο καημένος, ακουμπάει τη λαμπάδα στον τάφο πάνω και του έκανε την προσευχή του και εκείνη την ώρα σύστηκε όλος ο τάφος. Και ακούστηκε μια βοή και τρόμαξε τόσο πολύ η κοπέλα και είπε «Συγχωρέστε με, δεν στεναχώρησα τον Άγιο, συγχωρέστε με, σας παρακαλώ ανάψτε τη λαμπάδα». Και αυτό έχει ξανασυμβεί και σε άλλα περιστατικά. Έχει ξανακάνει την εμφάνισή του με αυτόν τον τρόπο ο Άγιος, θέλοντας να δείξει ότι προτεραιότητα έχει ο άνθρωπος και όχι αυτός μας, που δυστυχώς δεν το κάνουμε. Να σας πω και ένα τελευταίο, ένα προσωπικό βίωμα. Αυτό είναι προσωπικό. Θα κλείσω με αυτό. Όταν ήμουνα νέα, δόκιμη, είχαμε Κυριακή λειτουργία πάνω στο μοναστήρι του Αγίου. Τότε δεν λειτουργούσαμε ακόμα κάτω στο Μεγάλο Ναό. Είχαμε δεύτερη νομίζω είχαμε κάτω. Πάνω λοιπόν είχε πολύ κόσμο, αφόρητο κόσμο, αφόρητο. Εμείς καθόμασταν έξω στον πρόνο που λέμε, και γιατί δεν είχε θέση να κάτσουμε και καθόμουν λοιπόν και είχα μπροστά μου την εικόνα του Αγίου Νεκταρίου και του έλεγα, ήταν η ώρα του χειροβικού. Αχ, Αγιέ μου, να είχα μια Sprite. Να την πιω γλου, να δροσιστώ καλοκαίρι. Αμάν, έλεγα, τι λέω, Αγιέ μου, συγχώρεσέ με, την ώρα του χειροβικού, να λέω τέτοια πράγματα. Ήμαρτον να φωνάσω. Μετά από λίγο ξεχάστηκα πάλι. Αχ, να είχα μια Sprite. Να την πιω, να κάνει γλου. Και έλεγα. Ξανά εγώ, πω Αγιέ μου, συγχώρεσέ με, τι είναι αυτά που λέω, δεν τρέπομαι την ώρα του χειροβικού να σκέφτομαι έτσι, που συγχώρεσέ. Ξανά, τρίτη φορά. Αυτή τη Sprite την ήθελα. Τέλος πάντων, περνάει η Θεία Λειτουργία. Βγαίνοντας έξω, έρχεται μια κοπέλα, μια γυναίκα, μια κυρία μεγάλης ηλικία, που δούλευε στον Άγιο. Και μου λέει, αδερφή, περίμενε, μου λέει, σου έχω ένα θέλημα. Τι είναι, κούλα, της λέω. Σου έχω ένα θέλημα, μου λέει, σου έχω μια Sprite. Καταλαβαίνετε. Από το πουθενά, πρώτη φορά αυτή η γυναίκα μου είπε, και δεν μου είπε, σου έχω ένα θέλημα. Δεν μου είπε, σου φέρα κάτι. Σου έχω ένα θέλημα, μου λέει. Είναι τόσο μεγάλος ο Άγιος και κάνει τόσα θαύματα σε όλο τον κόσμο, στην οικουμένη. Αλλά για να κάνει τα θαύματα δεν γίνονται όλα διαμαγείες, το καταλαβαίνετε. Πόσο αγώνα έκανε ο Άγιος, πόσο ταπεινώθηκε, πόσο υπάκουσε στο θέλημα του Θεού και πόσο προσπάθησε να αναπαύσει τους ανθρώπους γύρω του. Εμείς δυστυχώς ζούμε σε μια κοινωνία που κοιτάμε πρώτα τον εαυτό μας και μετά τους άλλους. Όμως αυτό δεν το θέλει ο Θεός. Εμείς πρέπει να κοιτάμε πρώτα τους άλλους και μετά τον εαυτό μας. Αγάπα τον πλησίο σου, λέει, ως εαυτόν. Η δεύτερη μεγαλύτερη εντολή. Ο Άγιος αυτό έκανε. Τι θα μας πείτε? Έτσι. Αυτά μας αρέσει. Ο Άγιος Νεκτάριος
είναι τόσο θαυματουργός, γιατί πέρασε στη ζωή του αυτό το μεγάλο κανόνα της συκοφαντίας και αυτό τον οδήγησε στη μεγάλη ταπείνωση. Η ταπείνωση είναι η βάση όλων των αρετών. Χωρίς ταπείνωση δεν χτίζεται κανένα οικοδόμημα. Και η αγάπη που έχει ο Άγιος είναι λόγω της ταπεινώσεως. Βασική προϋπόθεση της αγάπης είναι η ταπείνωση, την οποία τη βίωσε τόσο έντονα ο Άγιος. Λοιπόν, γι' αυτό όταν ακούμε για αγάπη, αγάπες και λουλούδια που λέμε στη σημερινή εποχή, αν δεν υπάρχει ταπείνωση σε βάθος, ας μην την πιστεύουμε. Λοιπόν, ο δικός μας ο γέροντας Εφραίμ, είχε πάρα πολύ ευλάβεια, όπως λέει η Γερόνισσα, στον Άγιο Νεκτάριο. Γιατί ήταν βίοι παράλληλοι. Και ο γέροντάς μας είχε συκοφαντηθεί πάρα πολύ, απροθυγώς τα είπαμε χθες, γιατί είναι ακόμη σύγχρονα τα πράγματα και ζουν και άνθρωποι και καταστάσεις. Με τον καιρό θα βγουν στην επιφάνεια. Συκοφαντήθηκε πολύ, έκανε πολύ υπομονή σε όλα αυτά που του λέγανε, επέδειξε πολύ μεγάλη ταπείνωση και γι' αυτό συμπαθούσε τόσο τον Άγιο και γι' αυτό, όπως και ο Άγιος, είχε την ίδια αγάπη και συγχωρητικότητα στους ανθρώπους και σε πάρα πολλά χαρακτηριστικά του βίου ήταν ίδιοι. Λοιπόν, γι' αυτό και φαίνεται οι Άγιοι τα βρήκαν μεταξύ τους και μας συνέδεσαν, ρώτησαν και το μοναστήρι. Να έχουμε την ευχή τους και την ευλογία τους. Ευχαριστώ. Γερόντες, είπατε στη λήξη της ομιλίας σας ότι σας πρόσφερε ο Άγιος μία σπράιτ. Εμάς εδώ μέσω ημών μας έστειλε 3 φορές το σπράιτ. Μία με την παρουσία των Αγίων Υψάνοντων, δεύτερη με την κατανυκτική αγρυπνία και η τρίτη σπράιτ, η πιο δροσιστική, με το λόγο σας. Σας ευχαριστούμε πολύ.